Τώρα, καμιά φορά λέμε ότι έχουμε ανάγκη από θετικά πρότυπα και από ανθρώπους οι οποίοι το παλεύουν, το προσπαθούν και καταφέρουν και κερδίζουν πολλά στη ζωή. Βλέπαμε αυτές τις μέρες τον Τσιτσιπά, τη Σάκαρη και το πώς με τον κόπο τους και τους αγώνες τους έφτασαν εκεί που έφτασαν. Υπάρχουν πίσω στην Ελλάδα, σε αυτό το άθλημα, το οποίο δεν είναι από τα πλέον γνωστά και από τα πλέον εύκολα οικονομικά να προσεγγίσει κάποιος, νέα παιδιά τα οποία ακολουθούν. Μου έκανε εντύπωση, την άκουγα προχθές στο ραδιόφωνο. Και την αναζητήσαμε. Μου έκανε εντύπωση ότι υπάρχει ένα νέο κορίτσι μόλις 16 ετών, το οποίο έφτασε στο Ρολάν Γκαρός των εφήβων. Είναι η Μιχαέλα Λάκη, μόλις 16 ετών, η πρώτη Ελληνίδα που κατέκτησε το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα κάτω των 14 το 2019 στην Τσεχία. Καλημέρα, Μιχαέλα, και συγχαρητήρια. Γεια σας, καλημέρα. Τι υπέροχο χαμόγελο είναι αυτό. Ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά. Μιχαέλα, σε άκουγα στο ραδιόφωνο και σε χάρηκα πάρα πολύ προχθές και ήθελα να είσαι στην παρέα μας, διότι καταρχάς δεν γνώριζα ότι υπάρχει Ρολάν Γκαρός εφήβων και ότι εσύ εκεί κατάφερες να κερδίσεις με το σπαθί σου μία θέση που σε έφερε στην 22η στον κόσμο. Θες να μας πεις δύο πράγματα για σένα? Γελάει. Δεν ξέρω τι να πω. Πώς ξεκίνησες, έλα να το πάμε αλλιώς. Πώς ξεκίνησες εσύ, ναι. Πώς βρέθηκες με μια ρακέτα στο χέρι, πόσο μικρή και τι πορεία έχει αυτός ο αγώνας? Ξεκίνησα στην ηλικία των 5 ετών. Mm-hmm. Ήταν αποφάσεις του μπαμπά μου. Ο μπαμπάς μου τότε ήταν προπονητής πάλης και ήθελε κάτι διαφορετικό από την πάλη. Οπότε επέλεξε το τένις γιατί του άρεσε πολύ. Έβλεπε... Η αλήθεια είναι ότι έβλεπε Ρολάν Γκαρός στη τηλεόραση και του άρεσε πάρα πολύ και ήθελε να ασχοληθώ κι εγώ. Mm-hmm. Έτσι άρχισα στην ηλικία των 5 ετών. Αργότερα, από την ηλικία των 7 χρονών, άρχισα να πάω σε κάποιους αγώνες στην Ελλάδα. 10 χρονών άρχισα να βγαίνω στο εξωτερικό. 11 χρονών και 12 χρονών άρχισα να κερδίζω τουρνουά στο εξωτερικό. Βλέπαμε ότι είχα πολύ καλά αποτελέσματα, οπότε το τρέξαμε και έφτασα εδώ που είμαι. Η πρώτη επιτυχία που κατάλαβες ότι ξεχωρίζεις, πότε ήρθε? Θυμάμαι. Νομίζω πάντα έτσι πίστευα ότι ήμουν καλή από τη στιγμή που ήμουν η μικρότερη σε κάθε τουρνουά και κέρδιζα. Οπότε, από πολύ μικρή. Οπότε το καταλάβαινες. Πόσες προσπάθειες, Μιχαέλα, πόσες ώρες, πόσες μέρες και πώς συνδυάζεται και με το σχολείο? Εγώ αυτή τη στιγμή προπολούμαι περίπου 4 με 4,5 ώρες την ημέρα. Mm-hmm. Κάνω διαδικτυακά μαθήματα στο σπίτι, αναγκαστικά. Mm-hmm. Μέχρι πέρυσι πήγαινα κανονικά στο σχολείο, αλλά ήταν πάρα πολύ δύσκολο γιατί έπρεπε να κοιμάμαι 1-2 ώρα το πρωί γιατί είχα πάρα πολλά μαθήματα να διαβάσω. Δύσκολο πολύ. Μετά έπρεπε να σηκωθώ 7 η ώρα γιατί είχα σχολείο. Mm-hmm. Οπότε ήμουν πολύ λίγες ώρες ύπνο και ήταν πάρα πολύ κουραστικό. Οπότε γι' αυτό το λόγο αυτή τη στιγμή κάνω διαδικτυακά μαθήματα σπίτι. Και προφανώς αυτό διευκολύνει κάπως την κατάσταση να προλάβεις να έχεις λίγο χρόνο να πάρεις και μια ανάσα από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι. Mm-hmm. Ναι. Και ο στόχος σου ποιος είναι, Μιχαέλα? Το όνειρό μου είναι να γίνω νούμερο ένα κόσμο. Mm-hmm. Γυναίκες. Τώρα αυτή τη στιγμή πάμε με πολύ μικρά βήματα. Αυτή τη στιγμή έχω να παίξω στο Wimbledon. Θα πάω όσο καλύτερα μπορώ γιατί θα είναι η πρώτη φορά που θα παίξω στο γρασίδι. Οπότε πάμε έτσι βήμα-βήμα, σιγά-σιγά, τουρνουά με τουρνουά, μάτς με μάτς. Μου έκανε εντύπωση και αυτό που έλεγες, που σε άκουγα στο ραδιόφωνο, ότι το χειμώνα δεν έχετε κλειστό γήπεδο. Στον Τύρναβο είσαι, αν δεν κάνω λάθος? Όχι, στον Τύρναβο μεγάλωσα. Mm-hmm. 12 χρονών μετακόμισα στη Λάρισα. Γιατί δεν μπορούσαμε να συνεχίσετε. Μετακινούμαστε τόσο πολύ. Mm-hmm. Οπότε μετακομίσαμε στη Λάρισα. Οπότε ζεις στη Λάρισα. Προπονούμε, ναι. Και εκεί δεν έχει κλειστό γήπεδο. Απάντησε χρονών προπονούμε στη Λάρισα. Mm-hmm. Όχι, δεν έχουμε κλειστά γήπεδα. Άρα με ήλιο, με βροχή, με ζέστη, με κρύο, με λάσπη, είστε σε κάτι ανοιχτό. Ναι. Για να καταλαβαίνουμε και τις συνθήκες. Δηλαδή, mm-hmm. Έχει τύχει να παίζω με 0 βαθμούς ή πλην 1 βαθμούς και είναι... Πολύ είναι δύσκολο. Πολύ. Και γι' αυτό καταλαβαίνουμε πόσο μεγαλύτερος είναι ο αγώνας για να φτάσεις εκεί που φτάνεις σε σχέση με κάποια παιδιά τα οποία έχουν όλες τις ανέσεις, έχουν τα κλειστά γήπεδα, έχουν άλλες οικονομικές επιφάνειες. Οπότε νομίζω ότι μεγαλώνει τον αγώνα το δικό σου, ο τρόπος που προπονείσαι,
που προσπαθείς. Και θέλω να πω και κάτι, γιατί το έχω στα στοιχεία μου και αξίζει να το πούμε. Έχετε χορηγό για τον τελευταίο καιρό για τα ταξίδια, το οποίο είναι πολύ δαπανηρά. Φαντάζομαι ότι δεν είναι εύκολο μια οικογένεια να μπορεί να βάζει από την τσέπη της, να έχετε αεροπορικά εκεί που είναι οι αγώνες, έτσι δεν είναι? Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δηλαδή, πριν λίγα χρόνια έπρεπε να μετακινηθούμε με αυτοκίνητο. Έχει τύχει να κάνουμε 2.000 χιλιόμετρα. Για να πας για έναν αγώνα. Για να πάω, ναι, σε ένα-δύο τουρνουά. Mm-hmm. Και μετά έπρεπε να ξαναγυρίσουμε 2 χιλιόμετρα. Συγγνώμη, 2.000 χιλιόμετρα. 2.000 χιλιόμετρα, αυτή τη στιγμή... Οπότε τώρα έχετε τουλάχιστον τη δυνατότητα να πηγαίνετε αεροπορικώς. Ναι, ναι, ναι. Μπράβο. Τώρα είναι πολύ πιο εύκολο, πολύ πιο ξεκούραστο. Ο χορηγός μου είναι η Διοχάλκο και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Μου έχουν βοηθήσει πάρα πολύ. Και χωρίς αυτούς δεν θα ήμουν αυτή τη στιγμή εδώ. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ εσένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλη αυτή την εικόνα που μας έδωσες. Και ευχόμαστε ψηλά, όσο πιο ψηλά είναι τα όνειρά σου, να τα φτάσεις, να τα αγγίξεις και να τα κατακτήσεις. Χάρηκα πάρα πολύ που σε γνώρισα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Καλημέρα. Καλημέρα, υπέροχη Μιχαέλα. Καλημέρα. Προσέξτε πόσα παιδιά είναι ταλαντούχα τώρα. Κάνουν το όνειρό τους πραγματικότητα με 1.002 δυσκολίες. Και μπράβο όταν βρίσκονται άνθρωποι και τα στήρια.